Αλλάζει πλευρές, πρόσεχε. Γρήγορα από εδώ, γρήγορα. Αργείς, ήρμο στο από την αρχή. Έλα. Και τι είναι εσύ, μπορείς να τον γεμίλας. Δυνατά. Πάμε Καρβέλα να ανέβουμε. Θα κυκλοφορήσει μπάλα. Αντωνό. Πάμε ο Καρβέλας. Βγάλτε από εκεί Αλέξη. Σπύρο, ένας από εδώ. Να αλλάξει. Να αλλάξει, πάμε Βαγγέλη, ανοιχτείτε, κοκολάκι ανοίξου. Ανοίξου κοκολάκι. Καλό. Πρόσεχε από εκεί κοκολάκι την πλευρά σου. Περίμενε Βαγγέλη, περίμενε. Μπράβο. Ήρεμα να σε το, Μην μαρκαριστείς. Έλα, πάμε, μπράβο, ψύχρεμα. Είδες οι πάσες. Ο καλύτερος πασαδόρος. Το σώμα. Αλλάξτε μου. Κόκο, φύγε. Έτσι, μπράβο Μικέλη. Σύρμο τρίτη φορά, Τρίτη φορά, ευκαιρία. Μίλα! Έτσι, δεν πειράζει, μην πάρεις. Μίλα, μέσα, Κοκό. Κόκο θα ζητήσει μπάλα. Δεν ακούω. Μάρκαρε, Αργύρι, μάρκαρε. Μπράβο. Αργύρι, πού είναι η δύναμη σου. Ήρεμα, άλλαξε, Κόκο, φύγε. Όχι πίσω τώρα. Έλα, την αφήσαμε. Άλλαξε, πίσω. Μπράβο, τώρα φύγει η Βαγγέλη. Μπράβο. Άρη, φύγε Καρβέλας. Καρβέλας ήταν καλά. Ήρεμα, όλα ήρεμα. Κόκο. Τι κουραστείς τώρα, κουράστηκες ακόμα. Πότε δεν ξεκινήσαμε. Εγώ εδώ. Έλα Μάικ, πάντα κάτω. Σίγουρα. Σύρμο, είσαι πολύ βάθος, πήγαινε κοντά τους. Μια παλιά. Άλλαξε. Μπράβο. Ήρεμα. Βάθος, προχώρα. Πάσες. Ήρεμα. Άρη το κέντρο, ένας να μείνει. Ποιος έχει φύγει. Πάλι ήρεμα. Σώμα. Γιατί από πάνω. Κάτω η μπάλα. Αντωνόπουλε, 2 είναι, πρόσεχε. Πες Σύρμο. Το σώμα σου καλά. Γρήγορος, είσαι γρήγορος. Ψάξε τα σίγουρα. Όχι, πρόσεχε. Άλλαξε από εδώ, μίλα Αργύρι. Πότε ρε Αργύρι. Μίλα. Αργύρι, γιατί δεν μιλάς πριν πας. Προχώρα στη γραμμή με τα πόδια, Προχώρα πρώτα. Προχώρα. Μάικ. Ήρεμα. Γιώργο αριστερά, αγόρι μου, αριστερό χαφ, Γιώργο, άνοιξε κι άλλο. Μέσα μας Μάρκαρε, Αργύρι, μόνος σου, Αργύρι, είσαι μόνος σου. Διώξ' τον Άρη. Από εδώ έλα τώρα. Διώξ' τον Άρη, Αργύρι, και τους δύο διώξε. Αργύρι, πάρε τον παίκτη και διώξε μου 2 παίκτες.
Αργυρί, είσαι αμυντικός. Πάντων Πορτογαλί και Άγγελε, ποιος τα δύο δεν γίνεται να κάνετε την ίδια δουλειά και οι δύο νέες στο μισό Κάνουν τη μέτρο. δουλειά σου και εσύ κάπου. Μιλάτε μεταξύ σας, ο ένας κοντά, ο άλλος στην άλλη μεριά. Άγγελε Γιώργο, αριστερά, αριστερά σου, Ρόμπερτ, εκεί μπροστά σου. Ήρεμα. Μπροστά, μπροστά. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Κοκολάκι τρέχουμε. Ήρεμα. Κόκο, είσαι ελεύθερος. Είσαι ελεύθερος, Κόκο. Μπορεί να τα αλλάξεις. Κόκο, πες. Πίσω. Δεύτερο. Πάσες. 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 Καρβέλα, κόβεις. Κόβεις, Καρβέλα. Δεν τελειώνεις εκεί. Καρβέλα, βόηθα. Έπρεπε να κόψεις πριν. Λοιπόν, τέταρτη φορά. Τέταρτη πάσα στους Πορτογάλοι. Πέμπτη πάσα. Στα 6 κόβουμε κλίση, Ήρεμα, Κόκο, ήρεμα, ανέβα, ανέβα. Ήρεμα, ήρεμα. Ανέβα, μπράβο. Μπράβο. Κίνηση. Μπράβο, Αλέξη, παίξε, Αλέξη. Άγγελε, μείνε. Αργύρι, εσύ μαρκάρεις. Πάρε μπάλα. Πήρε από την άλλη. Φύγε, Άρη. Σύρμο, πλάτη σου. Μπράβο, Σπύρο, τώρα έκανες καλά την κίνηση. Έλα. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Ωραίος. Ωραίος, πρόσεχε. Το σώμα σου, το σώμα σου, το σώμα σου, το σώμα σου, απ' έξω, απ' έξω. Τώρα, άλλαξε. Ωραία. Μπράβο, πάμε Νικόλα κοντρό, πλασέ. Πλασεδάκια, σέντρα. Σε Κόκο. Ωραίο Νίκο. Ήρεμα. Νίκο, μίλα. Τρύπα, Νίκο. Άλλαξε ο Αντωνόπουλος. Παίκτες. Σύρβω την πλευρά σου, σύρβω την πλευρά σου. Αντωνόπουλο, έχουμε 3 εδώ. 3 έχουμε, Κώστα. Δημήτρη, γρήγορα. Σπύρο, μη φεύγει τον μπροστά. Σπύρο, μείνε ένας. Σπύρο, μείνε. Καρβέλα, πάρε μου μία μάχη. Ανέβα, ανέβα λίγο, ανέβα λίγο. Καρβέλα, ξεκόλλα από την άμυνα. Καρβέλα, φύγε από την άμυνα. Ας φάμε γκολ. Κράτα το χώρο σου. Προσέξτε λίγο τις πάσεις, Αλέξη. Σπύρο, προσέξτε λίγο τις πάσεις σας. Ήρεμα, ανοίξτε. Καρβέλα, πάρε. Και άνοιξε το παιχνίδι, άνοιξε. Άνοιξε το παιχνίδι. Πήγαινε Νίκο μέσα, πήγαινε Νίκο. Άρης έξω. Το κέντρο άδειασε, Άρη. Τέλειωσε η φάση, Άρη, θέση σου. Ήρεμα, Μικέλ, ήρεμα. Ήρεμα. Καρβέλα, πάμε. Γιώργο, ένα θέση σου, Γιώργο, αριστερά. Βραζείς. Πήγαινε, πήγαινε Νίκο, πήγαινε Νίκο. Νίκο. Έτσι, μπράβο. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Ανέβα, μπράβο. Ωραίος, μπράβο Σύρμο. Πάσα. Μπράβο, ανέβα. Πολύ καλό. Πες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Θέσεις. Θέσεις. Μπροστά, Καρβέλας. Θέσεις, σκέπα στον παίκτη, σκέπα στον παίκτη. Πιάνεις, πιάνεις. Πάρε Καρβέλας, πάρε εσύ. Καρβέλα, πάρε εσύ. Έτσι, Σύρμο, προχώρα, προχώρα, προχώρα. Μπράβο. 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 4-4, μπράβο, ήρεμα. Ήρεμα. Μπράβο, 5. Πάσες, κέντρο, άλλαξε πλευρά. Άλλαξε πλευρά. Κόκο, πες. Λάτε συνέχεια από τον παίκτη τον αφήνεις και πας μετά στο δεύτερο χρόνο να κάνεις συνέχεια. Τι να το κάνεις. Δεν κοιτάς πρώτα πλάτη σου να είσαι μέσα, κοιτάς στις πλάτη σου να γυρίσεις, να γυρίσεις τον αντίπαλό σου και να κλείσεις αυτή την πάσα εδώ έξω και πας και πουλιές έτσι. Σε βγάζει εύκολα και βγάζουν συνέχεια από τις παραπάνω.
Θέσεις! Θέσεις στο κέντρο! Καλό! Θέσεις! Θέσεις! Στο κέντρο! Μικέλ! Μικέλ, μη χαλάς τις δυνάμεις σας, κοπά! Άρη, πρόσεχε! Βοηθάει! Καλή και αυτή να είσαι σίγουρος να την πάρει όμως, θα έχει λύση. Ήρεμα! Κόκο, κόψε, κόψε! Εμφανίσου Σπύρο, εμφανίσου και ζήτα. Άρη το κέντρο, παίκτες, παίκτες στην πλάτη σας! Παίκτες στην πλάτη σας! Βγες από εδώ Νίκο, βγες από εδώ, Νίκο, βγες εσύ! Ας την αγγελάρει την μπάλα και βγες! Μπράβο Κόκο, ανέβα! Άγγελε πλάτσι ο παίχτης. Πάμε Νίκο, δικιά σου, Νίκο, μπες Νίκο, μπες! Ήρεμα, κάτω, κάτω, το σώμα, άλλαξε! Μπράβο Σύρμο, κοντρόλ καλό, να έχεις χρόνο, κοντρόλ καλό, μην πηδάει μπάλα, κλείστηκες τώρα! Μπράβο, πάμε Καρβέλας, πάμε! Ωραίος! Ήρεμα! Βαγγέλη, μη φεύγεις, Βαγγέλη, μη φεύγεις! Παλιώτη κάνω άμυνα τώρα πίσω. Σώμα, ήρεμα! Μπράβο Νικόλα! Μπράβο Νικόλα, μπράβο, ήρεμα έτσι. Νίκο ψύχρεμα, πολύ ωραία και τα πλασές θέλω, Μπράβο Νίκο, έτσι, ψύχρεμα. Έβγαλε μόνος του, Πάμε. κάμε την άνεση της έντρα του όλα μόνος του. Την μπάλα! Δημήτρη! Άμυνα κάνω αγόρι μου! Με το πάσο του την πήρε ο αντίπαλος. Πίσω να αρχή, απ' την αρχή. Έλα Κόκο, έλα Κόκο. Έλα Κόκο. Κόκο πάμε, μπορείς. Πήγε Μάγιωτη Σίγουρα, μετά. σίγουρα το κέντρο. Πόδια, 1-2. Πλάγια. Μπράβο Μάικ. Μπράβο. Κέντρο. Ήρεμα, Νικόλα. Πάλι μόνος του. Ήρεμα το Μάγιωτη, σώμα. μία πάσα κλείνω εκεί. Μάγιωτη, Παίρνετε πίσω. μία πάσα κλείνω μόνο. Την έξω πάσα, κλείσε με το σώμα Να σου. δώσεις στο Μικέλ. Μ' άκουσες? Ήρεμα Μικέλ. Ήρεμα τα βήματά σου. Ανέβα, Νίκο, ανέβα. Ήρεμα, αυτό. Μπράβο. Γυρνάμε τον Άγγελο. Αλλάζει πλευρά. Πάμε Αντωνόπουλε. Αντωνόπουλος. Μπράβο. Άμυνα κάνω. Πάμε Νικόλα. Μπράβο. Μικέλ είδες. Σύγχρεμα αυτό. Αντωνόπουλε εντάξει. Αντωνόπουλε εντάξει. Κοντά στον παίκτη σου. Άρε Δημήτρη, μία ώρα να βρεις πάσα, Δημήτρη. Θα πιέσει. Νίκο άσε χώρο. Κάνεις με. Ο Καρβέλας θα πιέσει. Κόκο την πλάτη σου. Κόκο την πλάτη σου. Ήρεμα. Νικόλα μπες. Offside. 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 Πάρε μπάλα Γιώργο. Σπύρο. Γιώργο, παίρνει μπάλα του. Θα ανοίξει λίγο, να συλλέγει να μην περνάει από την πάση του αντίπαλο. Δεν περνάει. Το τελευταίο δεκάλεπτο τελείωσε έτσι. Απλά θα βγάλω τώρα από το Ξουδιάνο. Και μετά πριν φύγω θα τους βάλω πάλι έτσι όπως είναι. Εντάξει, και τους αφήνουμε. Το σώμα καλά Νικόλα. Το σώμα. Ήρεμα να αλλάξει. Μπράβο από εδώ πήγα. Πήγα Σύρμο. Μπράβο. Σύγχρεμα. Ανοίξου Νικόλα. Μπράβο. Ήρεμα κάτω η μπάλα. Τα κοντρόλ σου. Πάσα. Νικόλα μίλα. Λάθος Σύρμο. Έχουμε ανοίξει τώρα. Ήρεμα Νικόλα και μπορείς και πίσω. Κοντρόλ. Πάσα. Σπύρο. Πάω εκεί στην μπάλα, μέχρι την παίρνω και πάτε παίρνω κάτι και γυρνάω πλάτη αγόρι μου. Δεν είμαστε εκεί ακόμα. Βγείτε από στην μπάλα, από εκεί Δημήτρη, βγείτε από το τέρμα, βγείτε πάνω στην μπάλα. Δεν μπαίνει γκολ έτσι. Μικρό Γιώργο, μικρό άμα χρειαστεί. Αλλιώς δεν σκηνίπλα σου. Άνοιξε, κάνει. Ζητάς μπάλα συνέχεια. Δημήτρη, μείνε που πας. Το χώρο σου, Μικέλ. Το χώρο σου. Άρη το χώρο σου, μπράβο. Έλα, Σύρμο. Πρόσεχε την πλάτη σου. Ωραία, αλλαγή λίγο. Έλα, Κοκό. Παίρνα. Άρη, παίρνα αριστερά. Μικέλ,
μαζί σου, όχι. Ναι, τρύπα. Μπράβο. Κωνσταντίνε, χώρο, χώρο. Βαγγέλη, χώρο. Μέσα. Τελείως τη φάση, αγόρι μου, έξω το τέρμα. Μπράβο. Όχι εκεί, Σύρμο. Είναι δυνατόν να περάσει πάνω τα κεφάλια ολονό να πάρεις μπάλα. Μπράβο, Κιμή. Κιμή πιο ζωηρός, πάμε Νικόλα. Κοντρόλ καλό, πλαξετάκι, Κοντρόλ σου γλυκό. Τα κοντρόλ σου πιο γλυκά. Τα κοντρόλ σου χαράνε. Το παίξει αυτό, το που πάει, όπου πάει. Ή αυτός ή εκείνος, δεν όποιος έρχεται. Καλά πήγε, καλά πήγε, θα παίξει. Τρία στα στροφές με παίξει. Και αυτός με την κομμάτι, πάμε μπάλα. Πάμε Μιράν, πάμε Μιράν. Κοντρόλ, μπράβο τώρα. Θέση σου Άρη. Πρόσεχε Νικόλα. Γίνα λίγο να φύγει και δεν σνίσει. Να μην κάνω λάθος εκεί. Ναι, πάμε, μπράβο. Πάσα, όχι μόνο σου. Πάσες. Ανοίξου Άρη, ανοίξου Άρη. Κοντρόλ πρώτα. Πλάγια. Μπράβο, μπράβο Μάικ. Νικόλα πρόσεχε. Δεν φτάνει μπάλα. Έλα Κίμη, έλα Κίμη. Τι κοιτάς τώρα. Διόρθωσε. Τι είναι αυτό. Είναι αράουτ αυτό δυνατό. Πάμε Μιράν. Κίμη. Κίμη Νίκος. Πες. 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 Πλάγια ήρεμα από την αρχή, από την αρχή, από την αρχή. Από την αρχή. Ήρεμα κάτω. Και ζωηρά θέλει εκεί, πάμε Παναγιώτη. Παναγιώτη, έλα έξω, έλα έξω. Άμυνα με τα μάτια, έλα εδώ. Κέντρο, κέντρο 2 βλέπω. Κοντρόλ, μπράβο, μπράβο Αγγέλη. Πρόσεχε το offside. Μικέλ, μην κάνεις υπερβολές. Δεν κυνηγάμε αποτέλεσμα. Έλα Μιράν, έλα Μιράν. Προχώρα. Πάμε Νίκο, πρόσεχε την πλευρά σου, την πλάτη σου. Νίκο, την πλάτη σου, Νίκο. Πρόσεχε, πάμε Πάρη. Χωρίς φόρα Πάρη. Χωρίς φόρα. Πάμε Πάρη, έλα Πάρη. Πάμε Πάρη, μία. Μπράβο Πάρη. Δυνατά. Μπράβο Πάρη. Ήρεμα. Ήρεμα. Μπράβο. Δεν μπαίνει έτσι. Δεν το είδα έτσι. Δεν το είδα. Γυρνάει η μπάλα. Δεν έχουμε αποτέλεσμα. Πάμε Μιράν. Μπράβο Μιράν. Μιράν πάμε καλά. Γύρνα Κίμη. Κέντρο είσαι Κίμη. Τρέχεις. Χώρο πάρει, χώρο πάρει. Μπράβο. Ήρεμα. Κύριε Μπενό. Πάμε. Μπενό. Πάσες, πάσες. Πάσα στο πέναλτι, έλα. Χώρους μας. Μιράν γύρνα λίγο. Μιράν γύρνα λίγο στο κέντρο, Μιράν. Το σώμα. Μη φοβάσαι, σπρώξε. Δεν μπαίνει έτσι, Κωνσταντίνε. Πάσες. Άλλαζε. Κοντρόλ.
Βλέπω ένα χωρίς σώμα. Να το πάρει, σε πήρε. Θέση μας είμαστε, Γιώργο. Περνάμε. Πάσες, πάσες. Πάσα. Πάσα. Πάμε πλάκα. Πάμε Κωνσταντίνε, πάσες, πάσες. Πάσες, κέντρο. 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 Πύρο, προσέξτε πλάτσας. Νίκο. Πάρ' το βάθος μου. Πάρ' το Νίκο, το βλέπω το Χαραλαμπόπουλο, Κωνσταντίνε. Κοίτα. Πάσα. Έλα, έλα τα κοντρόλ. Όχι, όχι τέτοια Κωνσταντίνε, καλύτερα, καλύτερα. Καλύτερα, απ' έξω, απ' έξω. Μπράβο. Προχώρα, προχώρα, προχώρα. Παίξτε μαζί, πάμε, μην πέφτει κενό. Ναι, άλλαξε το. Χώρο, χώρο, χώρο. Πάμε, Κίμη. Άγγελε, εκεί πρέπει να σου να. Στάτολα. Έχετε και μπροστά, Δημήτρη. Καλό ήτανε. Δύο έχει ο Νίκος, δύο έχει, Νίκο. Εντάξει, κόβεις μέσα και κάνεις συνεργασία, μην πάτε και όλοι αυτοί. Γρήγορα και λέει το σου λύση. Μπράβο Σπύρο. Πας μόνος σου Δημήτρη. Όχι μόνος σου και αγόρι μου. Αλλαγή, ρεφερή. Έλα, έλα, έλα. Νίκο μπροστά, Νίκο. Πάμε το άλλο πόδι, Άγγελε. Ψύχρεμα! Μπράβο! Δεν πειράζει, Βαγγέλη. Μπράβο, Μιγγέλ. Ψύχρεμη πάσα. Ψύχρεμα. Μάλα. Προχώρω. Μην πας, μην πας, μην πέσεις, μην πέσεις. Έτσι. Πάμε, Μιράν. Ήρεμα. Δημήτρη μπροστά σου, αγόρι μου, είναι μπροστά η μπάλα, Σπύρο. Πάμε, Νίκο. Παίρνα πλάγια. Παίρνα, παίρνα. Παίρνα, μπες. Μπες. Τέσσερις φάσεις. Σώμα σου, Νίκο. Κοντά σου η μπάλα, Νίκο. Side, Μιράν, offside. Ήρεμα, κοντά. Έλα, έλα, Άρη. Αριστερό σου, Άρη, μπες. Μπες την αριστερό σου. Μπράβο, μπες. Σύγχρεμα! Σύγχρεμα, μπράβο! Άρη, χώρο, χώρο, χώρο. Τώρα! Άλλαξε. Έλα, Μιράν πίσω, Μιράν πίσω! Γύρνα!
Γύρνα, Μιράν, γύρνα. Μην Αλέξη πάλι μέσα. Ήρεμα τα πόδια. Τα κοντρόλ ήρεμα. Τα κοντρόλ ήρεμα. Αλέξη, αν μπορώ να την περάσω μπροστά, την περνάω μπροστά την μπάλα. Έλα, Άρη, έλα, Άρη πίσω. Άρη, να και πίσω. Πάνω σου μπάλα πήγαινε. Πάσα. Το Βαγγέλη. Αλλαγή. Δημήτρη. Αλλαγή. Δημήτρη, εκεί μέσα. Σώμα, σώμα, σώμα. Σώμα. Το έχω ανοίξει, παίρνα με τα αριστερά. Παίρνα. Μπράβο, παίρνα, έτσι. Σιγουριά. Έτσι και να τη χάσει. Μπράβο. Κάνε Άρη κίνηση. Πάμε Νικόλα, δεύτερο. Βγήκε, βγήκε. Δύναμη. Σώμα, φοβήθηκες. Μια διεκδίκηση ήτανε. Πρόσεχε τώρα, πρόσεχε. Από εδώ πήγαινε τον Όπουλε, πήγαινε. Πιάνεις. Μπορεί να πιάσεις. Άρα, γύρνα, γύρνα. Βάλ' το σώμα, βάλ' το σώμα. Να δω, να δω κοντά. Και τους δύο. Πήγαινε Μαϊούτη στη λύση. Και τους δύο. Έτσι, μπράβο. Εσύ Μαϊούτη, θα συγκεντρωθεί σήμερα. Σου φέρει πάρα στα πόδια και το κοιτάς. Άμυνα κάνω μετά. Άρη, πήγαινε μέσα, πήγαινε μέσα. Πάρτε Μέρτης Αλέξη. Πάρτε ένα Μέρτη Άγγελε, σε Μέρτη. Πάτα. Όχι, δεν μπαίνει έτσι. Δεν μπαίνει έτσι. Τώρα Γιώργο να βρει, τώρα Γιώργο να βρει. Κάλυψε το κοκολάκι, κάλυψε το κοκολάκι. Πάει λίγο. Κάλυψε το κοκολάκι, κάλυψε το κοκολάκι, το Αντωνόπουλο, κάλυψε. Αλλάξει πλευρά, να αλλάξει πλευρά. Γιώργο, κάτω, παρακάτω. Απ' έξω. Κοντρόλ. Πας. Σπύρο βοηθάω εκεί. Άλλαξε. Σύρμος. Πρόσεχε Σύρμο. 2-6 Σύρμο, 2-6. Χώρο, χώρο. Μπράβο. Ένα κόκο κόντρα. Μπράβο κόκο. Φοβάσαι ρε. Φοβάσαι. Πάμε, πάμε, πάμε. Χωρίς φάουλ. Πάμε, πάμε, πάμε. Κράτα στήθος, στήθος. Πάμε, μία. Φύγε, φύγε. Να ο Νικός κάτω μπροστά του. Μπράβο. Άλλαξε κόκο. Κόκο. Μία. Πιο γρήγορα λίγο, πιο γρήγορα. Μπράβο Νίκο. Μπράβο, αλλαγή, αλλαγή. Μπράβο. Δεν έχει μάτια. Μπράβο. Κόκο, άμα μιλάς. Δεν το φωνάζω εγώ και κόκο και κόκο. Αλλάξει μπάλα, πλευρά, πλευρά να αλλάξει, Βαγγέλη να αλλάξει, αλλάξει πλευρά, έλα, άλλαξε το Σύρμο ήρεμα, ήρεμα όμως, μα βέβαια κάνεις δυο λάθος, μάρκαρε σώμα, σώμα, Καρβέλα είπαμε διάρκεια παντού Καρβέλα, παντού. Καρβέλα, Καρβέλα κίνηση, περπατάς, βγάλ' το αυτό το κακό το ελάττωμα. Βαγγέλης, Αντωνόπουλος, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, σήκω, κεφάλι, σήκω, κεφάλι. Βαγγέλη, κέντρο, κέντρο, κέντρο. Μπράβο, πήγαινε, πήγαινε κόκο, πήγαινε. Καλό ήταν Σύρμο. Απ' έξω, απ' έξω. Μπες.
Άλλαξε πλευρά. Φύγε Αντωνόπουλο, φύγε. Αντωνόπουλος από εδώ, από εδώ, από εδώ. Να το, πόδια του. Από εδώ Αντωνόπουλος. Προχώρα και βγάλε αριστερό. Άρη, βάλε το κεφάλι. Άρη, 2 φορές. Προχώρα, πάσα. Πάμε. Πάμε. Γύρνα, γύρνα Σύρβο. Το σώμα απ' έξω, Σύρ. Απ' έξω, απ' έξω. Μπράβο. Μπράβο. Πάσα κέντρο. Πάσα κέντρο. Πες Καρβέλα. Πάσα. Προχώρα κάτω. Καλό. Καλό, μπράβο. Το σώμα σου, ήρεμα, βγες σε μένα, έλα σε μένα μαζί. Ήρεμα σε μένα. Αντωνόπουλε, έχεις γήπεδο πολύ. Βαγγέλη, φύγε, φύγε, Αντωνόπουλε, φύγε, φύγε. Μπράβο. Αντωνόπουλε, ανοίξου, ανοίξου, δώσ' του μπάλα. Μας καταλάβω. Άλλαξε τώρα, πάμε. Προχώρα, προχώρα σε μένα, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Μπράβο, σε μένα. Δυνατά με το σώμα σου. Έλα, του δίνεις το σώμα, ρε εσύ, Κώστα. Ρε Κώστα. Ρε. Το κέντρο. Το σώμα, απ' έξω, απ' έξω, απ' έξω, μπορείς. Μπορείς. Δύναμη, δύναμη το σώμα, μπράβο. Τόπο. Μπράβο, παίρνα. Παίρνα. Έφυγες. Ήρεμα, Σύρβο το κοντρόλ, 1, 2, 3, 4. Πλάγια, πλάγια. Ρε Νίκο. Κέντρο. Κέντρο. Πες, άλλαξε. Καρβέλα, πες, Καρβέλα, πες. Άρη, 3 φορές, χωρίς κεφάλι έξω, 3 φορές. Άρη, Άρη, έλα λίγο. Προχώρα. Εδώ! Δευτάρι! Έξω! Έξω! Ρέτσο παπούτσι! Βαγγέλη, ξεκίνα! Βαγγέλη, ξεκίνα! Δεν ακούω τίποτα. Πάμε στο Καρβέλα. Πάσα! Άγγελε, δεν κάνει μπάλα εκεί, Πάσα! Το παπούτσι! Άγγελε, μείνε μπροστά, μείνε μπροστά. Δεν είσαι offside εκεί, ρε. Ξέρετε ένα περίπου. Έλα πιο πάνω. Όλοι πίσω. Άγγελε,